να παίξουμε Roblox και πάμε να παίξουμε SCP παίζουμε και πάμε να παίξουμε. Πάμε. Το ξέρετε εδώ, το τέτοιο, εδώ. Πάμε στο μπλε και πάμε. Μπορείτε να διαλέξετε ό,τι θέλετε. Μπορείς να διαλέξεις όπλα και τέτοια. Θα πάρω ένα τέτοιο. Ένα τέτοιο. Θα περιστρέψει λίγο. Θα πάρω και αυτό για να μην με σκοτώνουνε. Καλή ιδέα. Τόσο έξυπνος. Πάμε. Ωραία. Πάμε παιδιά. Πάμε παιδιά. Και δεν ξέρω τι θα πάμε. Να κάνουμε εδώ. Ένα ξεκάρακλα, δεν πειράζει και δεν μας νοιάζει κάτι εδώ. Έχουμε ένα τέτοιο για να μην μας φάει το κεφάλι μας. Το έχω μαζί μας. Όχι κιόλας, γιατί είμαστε μόνο το κανάλι του Edgest πρέπει. Και πάμε εδώ και πάμε. Και να σκοτώσουμε χαζούς που τους παίρνουμε. Εγώ θα σκοτώσω ένα μαλάκα που είναι ένα ζεμπρί. Πάμε μόνο. Βοήθεια! Oh my god! Oh my god! Μη με πιάσει ένας μαλάκας. Θα περιμένω σαν χαζός εδώ. Δεν θα με φάει, δεν θα με φάει. Τρώμα. Πού να πάμε πέρα. Μη με σπρώχνεις κι εσύ. Το έχω και νεύμα. Εκεί που δεν ξέρετε, κάντε like και εγγραφή. Όποιος το ξέρει αυτό εδώ το SCP, γράψτε κάτω στα σχόλια παιδιά. Πάμε παιδιά. Πάμε σε αυτόν εδώ. Παιδιά, πάμε. Πολύ όσοι θα κάνουμε για να πάμε στον Σάριχεν. Τρέξτε παιδιά, τρέξτε, με κυνηγάει παιδιά. Κοίτα με κυνηγάει, κοιτάξτε, όχι. Να μην μας κυνηγάει παιδιά, πάμε. Πάμε από εδώ. Πώς θα πάρουμε παιδιά. Δεν μπορώ, δεν με αφήνει, κρίμα παιδιά. Πάμε.
Ούτε, τι είναι αυτό εδώ ο κόσμος, παιδιά, τι είναι αυτό. Άι, πονάω. Πάμε κάπου σε ένα κομμάτι. Τρέξτε! Να, hello friends, όλοι όσοι είναι. Τι να πάμε, πού να πάμε. Τώρα πάμε αυτό, εσύ το να φύγει. Πάμε αυτό. Πώς είναι εδώ. Πολύ ωραίο. Κοιτάξτε, εσείς το ξέρετε, γράψτε κάτω στα σχόλια. Και εγώ στην πλατεία δεν βλέπω ένα σχόλιο. Κάντε και πολλά σχόλια, κάντε παιδιά, κάντε πολλά παιδιά. Να κάνετε πολλά. Ωραία, πάμε. Πέθανα παιδιά, είμαι στο παράδεισο. Πάμε να ντυθούμε έτσι που ήμασταν ή όχι. Όλο ναι. Να πάρω ένα τέτοιο. Να πάρω ένα τέτοιο. Ήμασταν καράφλα. Πάμε παιδιά. Όπως μας έφαγε ήταν πολύ χειρός. Δεν θα ξαναπάω. Μούνα. Ωραία, πάμε να είμαστε καράφλα. Και θα βάλουμε και αυτό θα θέλαμε. Τίποτα άλλο. Και πάμε. Πάμε παιδιά. Σας άρεσε πως αστείο ήτανε. Πάμε παιδιά. Σπιοντίο κολυμπίνιο. Δεν μ' αρέσει παιδιά. Εσάς σας αρέσει ή όχι. Γράψτε το κάτω σας. Εδώ με ζήλια τα φίλια μου εδώ και ο Μάκας. Είναι έτσι τρομακτικό. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, κάντε εγγραφή. Να μην χάσουμε ούτε ένα βίντεο. Γεια παιδιά, γεια σας.